έχουμε δίπλα τον Γιάννη που σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο Plants vs Brainrots. Καλά δεν τα λέω, Γιάννη? Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε διάφορα challenges. Θα ανοίξουμε πακέτα και θα ανοίξουμε και αυγά. Λοιπόν, με τι θα ξεκινήσουμε, Γιάννη? Με τα αυγά? Με τα... Α, ναι, τα αυγά, σωστά, τα έχω ξεχάσει πως έχω 1 εκατομμύριο αυγά. Θες να ξεκινήσουμε με τα αυγά, με τα basic, με τις κάρτες, ή θες να αρχίσουμε με τα challenges? Οκ, έχω λίγα αυγά. Έχω μόνο 4 κότλι, 1 ρούμπι κότλι, 9 μιμ λακέτ, 1 νίον κότλι, 1 Εγώ... λακέτ, 1 rainbow μιμ λακέτ, 1 gold, τα gold μιμ λακέτ. Ωραία, ήρθε η ώρα να ανοίξω το μόνο μου αυγό. Καλά. Εγώ τα ετοιμάζω. Κάτι στη σένα. Πώς λέγεται, κάτσε να το διαβάσω. Πήρα, έτυχα, Construcción τετράλαλα. Ναι, τρελά διαφορετικός. Ωραία, ναι, ανοίγω όβα. Ναι, ανοίγω όβα. Δεν θέλω. Okay. Και εγώ τώρα θα ανοίξω 8 basic card. Πάτα κόντλι που είναι αριστερό. Μισό να δω ότι θα τύχω και θα πω. Έτυχα Ματέο. Έτυχα Ματέο. Ωραία, πάμε να δούμε μία τα seeds. Αναφέρονται από πάνω. Μισό λίγο κι άλλο ένα εγώ. Μόνο τώρα έτυχα γυράφα. Για να δω ξανά. Τίποτα στο seed. Έτυχα το kiwifimo. Τώρα τελευταίο κανονικό γκότι. Μισό να πάω κι εγώ να δω. Σιγά μωρέ, το καλύτερο είναι 2 dragon fruit. Έτυχα ξανά kiwifimo. Λοιπόν, κάτσε εγώ παιδιά, θα ανοίξω τα άλλα 6 card packs. Οκ, εγώ τώρα κάνω ρούμπι λάκερ, ρούμπι γκόντλι λάκερ. Τίποτα. Θα ανοίξω τις κάρτες. Έτυχα τη χαζομάρα, παιδιά, δεν έτυχα τίποτα. Εγώ έτυχα το τέτοιο, αυτό εδώ το τρελά, πώς λέγεται. Αυτό είναι έτυχα σε ρούμπι. 3,3 εκατομμύρια ανέτυχος. Οκ, τώρα το νίον γκόντλι λάκερ. Έρχεται να έτυχα, αυτό έτυχα και εγώ το έτυχα. Ωραία, παιδιά, ανοίγω κι άλλο card. Ήταν νέο αυτή τη φορά. Τώρα αυτά εδώ, gold λιλάκερ, gold εδώ. Έτυχα Ματέο. Ναι, όχι, πού είναι. Καλά, δεν τότε. Τώρα ανοίγω τα... Ποια ανοίξω. Α, θα ανοίξω τα κανονικά τώρα εγώ. Και τα μη... Καλά, εσύ μόνο ένα είχες. Ναι. Μετά. Α, εγώ έχω πολλά. Τώρα ανοίξω αυτό. Το ένα μίλακε. Και έτυχα... Α, καλά. Έτυχα το αρμίνι κάτι. Το μπλε. Και τώρα έτυχα το σκουάλο καρβάλ. Κάπως έτσι. Σκουάλο καβάλο. Αυτό. Και τώρα το ξανά έκανα και έτυχα αντίθετη. Ξανά το μπλε, το... Αυτό είναι το. Τώρα έτυχα το ίδιο όμως πήγα να τύχω το άλλο. Το δεύτερο, πώς λέγεται. Οκ. Έχω άλλα 4 μιμλάκια έξω. Έτυχα. Έτυχα κάτι καλό, μισό να σου δείξω. Μισό επειδή είναι κάτω. Κοίτα τι μόλις έτυχα. Ευχαριστώ. Κοίτα τι μόλις έτυχα. Έτυχα αυτό εδώ.
κάπα. Ιου. Τι ιου, μωρέ. Αυτό είναι 5% νομίζω, κάπου εκεί 10, δεν θυμάμαι. Τι ιου, το έχω και σε νίον. Αυτό είναι κανονικό, το έχω σε νίον και είναι πολύ καλό το νίον. Οκ. Έτυχα τζιράφα τσελές. Έτυχα σπάλω καβάλο. Καλά, εσύ πού πήγες, Κωνσταντίνε? Στο base μου. Παιδιά. Ανοίγω τα gold μιμλάκια. Πού είσαι? Παιδιά, στο προηγούμενο update ήρθε πίσω ο τουμ Σαούρ. Οκ, και τώρα ανοίγω και τα gold μιμλάκια τώρα. Και εγώ τώρα μαζεύω 1 billion. Είδα για λίγο την... τέτοιο πώς λέει. Α, ένα. Εγώ έχω 253 billion. Α, εγώ έχω 154 billion. 253. Γιάννη, σε λίγα brainrots μου, Gold μιμλάκια. σε λίγα brainrots μου βγαίνει το boss, γι' αυτό θα μείνω εδώ. Πάω να σελάρω κάτι, το inventory μου είναι full. Εγώ έχω secret, κάτσε, άνοιξα κι άλλο. Κάτσε να πάω αυτό. Κι εγώ ανοίγω ένα μιμλακιάκι. Γιάννη, κοίτα λίγο τι έτυχα με την πρώτη κιόλας προσπάθεια. Σιγά. Το έχω τύχει 2 φορές. Κάτσε, σιγά αυτό. Σελάρω κι αυτό. Ωραία, να, αυτά. Δεν- Τώρα ανοίγω τα τελευταία γκολ. Ένα μου μένει. Δεν μπορείς. Για να το ανοίξω και μετά να πάω στο τελευταίο το rainbow. Δεν μπορείς, το inventory σου είναι full. Οκ, και τώρα τελευταίο rainbow. Φαντάζομαι τώρα να τύχω το καλό. Το κουκουβάκι, ας πούμε. Και έτυχα. Δεν το πιστεύω. Έτυχα αυτό εδώ. Ω! 15 κάπα το. 15 κάπα το δευτερόλεπτο. Είναι καλό μόνο που δεν είναι καν στα favorites μου. Το χειρότερο. Γιατί μου έχεις στα favorites 251 πράγματα στα 250. Το χειρότερο μου είναι 25 κάπα στα favorites. Το θες. Μη θέλω να δω πώς είναι το χειρότερο σου. Α, το χειρότερο σου είναι 7,5 κάπα. Εντάξει, πάρ' το αν το θες. Ναι ή όχι, το θες? Όχι. Όχι. Έλα να δούμε το ελεφαντίνο φρίκτζο. Αλλά δεν το θες αυτό, πάρ' το. Είναι καλύτερο. Ιου, βγαίνω, ιου. Τι εννοείς, κοίτα το χειρότερο σου που έχεις favorite πόσο κάνει. 7,5 κάπα κάνει, σίγουρα δεν το θες. Πόσο κάνει? Όχι, 11,9 κάπα το χειρότερο. Μου βγήκε rainbow. Όμως εμένα το χειρότερο μου κάνει 25 κάπα, δεν θες αυτό. Κάνει 15,6 κάπα και το χειρότερο σου 11 κάπα. Πάρτο μωρέ. Πάρτο. Πήρα κάτι πολύ καλύτερο. Τι είναι αυτό? Σιγά το καλό, 37,7 κάπα. Βάλτο, είναι στα favorite σου αυτό, βάλτο μία. Ωραία, τώρα πάρω αυτό. Όχι, ιου. Όχι μωρέ, το χειρότερο Δεν θα το πάρω ποτέ. το κάνει 14,7 κάπα και αυτό που σου δίνω κάνει 15,6 κάπα. Σίγουρα δεν το θες. Τόλμα να μου το ξαναδώσεις, θα σου επιτεθώ. Τι θα μου πεις? Κάτι σου είπα. Είναι καλύτερο, το θες, είναι καλύτερο από το χειρότερο. Κάτι σου είπα, Γιάννη. Τα λεφτά. Τι δεν καταλαβαίνεις.
Πέφτω κάτω. Αλλά δεν γίνεται να βαρέσεις εδώ πάνω. Καλά περνάει από μέσα. Όχι! Κάνε να αρχίσουμε τα challenge που έλεγες, να ανοίξω και τα 10 πάκια. Λοιπόν, ήρθε... Τυχαίνω από πάνω. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να κάνουμε τα challenges. Τι έχω από πάνω, εσύ. Ναι, χέστα το τι έχεις από πάνω. Όχι, είχα 3 συνεχόμενα ρέα. Ωραία, πάμε για το challenge. Μισό, ποιο είναι, μισό λεπτό. Έχω άλλα 9 να μην ανοίξω πρώτα αυτά. Και μετά. Όχι, να μην τα ανοίξεις. Καλά, ανοίγω αυτό που το έκανα έτσι και... Αχ. Γιάννη, θα με σκοτώσεις. Ποια είναι τα challenges. Όχι, μας πήρε ένα κολληλάκι. Μόνο που είναι απλώς κολλή. Για να δω τι θα δείχνω. Σιγά το kiwisi μου έτυχα. Που δεν είναι καν καλό. Το inventory μου είναι cool. Πάνω να σελάρω όλα. Τελευταία ευκαιρία θα το σελάρω. Όχι, μόλις πήρα μία black egg. Ρούμπι κιόλας. Για να δω τι θα τύχω. Και έλα κάτι καλό ας πούμε τώρα. Και έτυχα καβάλ. Εγώ τα σελάρω όλα. Secret έχω. Ποιο secret έχω. Ωραία, και τώρα και να έχω το σελάρω. Τελικά θα πάμε στο challenge. Έχει ένα κόκο τάγκ. Τι είπες? Κόκο τάγκ. Έχω τον πού. Στο seed. Δεν παίζει. Οκ. Να σε πάρω πιο συχνά είναι. Με το που όταν σε βαράνε το μεταξύ έρχονται τα καλά. Γιάννη, να σου πω κάτι. Ναι. Δεν πας καθόλου καλά. Πες πω κι εγώ κάτι. Ναι.